Τα κουφώματα αυτά δημιουργήθηκαν με τεχνολογίες της εποχής των δεινοσαύρων. Σε λίγα χρόνια θα μπουν σε μουσείο απολιθωμάτων. Και πάμε στην κουζίνα μας και συγκεκριμένα στον κάτω κόσμο, όπου αν δοκιμάσετε να βάλετε το χεράκι σας εκεί μέσα, τότε ίσως σας το αγγίξει ρομαντικά η Σαμάρα. Οι πόρτες μας παρέχουν 100% στεγανότητα και η κουζίνα μας έχει ενσωματωμένες ισπανικές κλακέτες. Μη σας κάνουν εντύπωση τα φαγωμένα ντουλάπια της κουζίνας, καθώς οι προηγούμενοι ενοικιαστές ήταν ο Τζέρι, ο Ποντικομικρούλης και ο Ρατατούι. Επιπλέον, στα πλακάκια της κουζίνας θα βρείτε εκατοντάδες σφινωμένες βίδες και εννοείται ότι πόρτα ασφαλείας δεν υπάρχει, γιατί ποιος χρειάζεται την ασφάλεια όταν υπάρχει αυτός ο σύρτης ο οποίος θα σπάσει αν τον κλωτσίσει μωρό 5 μηνών. Σε αυτό το σπίτι επίσης απαγορεύεται να κλείνει οποιαδήποτε πόρτα. Όχι, δεν θα κλείσεις ποτέ την ντουλάπα. Όχι, δεν θα κλείσεις ποτέ την πόρτα του υπνοδωματίου σου. Φυσικά ούτε η άλλη πόρτα σου θα κλείνει, γιατί η γλώσσα της τα έχει κακαρώσει. Και εννοείται δεν θα κλείνει ούτε η πόρτα του μπάνιου σου. Ποιος τυχαίζει την ιδιωτικότητα. Και από εδώ, ένα από τα 50 διαφορετικά είδη εντόμων που φιλοξενούμε. Τη δεύτερη λάμπα τη βάλαμε στον κόπο μας. Άλλη μια αρχαία χωματερή που χρήζει εξερεύνησης. Εδώ είναι το κουδούνι που καλεί τον Batman, δυστυχώς δεν δουλεύει, και ο Batman μπαίνει από αυτή την είσοδο, η οποία έχει μόνο μια τεράστια βίδα. Η άλλη βίδα αγνοείται από το 1800. Και επειδή από τις 50 στρώσεις βαψίματος κάπως κολλάει ο μηχανισμός και δεν ανοίγει καν το παράθυρο, ο Batman αναγκάστηκε να μπει στο σπίτι σπάζοντας ένα τζάμι, το οποίο το αφήσαμε έτσι άφτιαχτο για αναμνηστικό. Τα κουφώματά μας επίσης ανοίγουν με 3 διαφορετικούς τρόπους. Ο πρώτος είναι να το σύρετε όλο στα δεξιά, για να μπορέσετε να δείτε την ποιότητα των τούβλων που χρησιμοποιήθηκε. Για το δεύτερο τρόπο σπρώχνουμε όλο αριστερά, για να ξαναδείτε τα τούβλα μας. Και στον τρίτο τρόπο έχουμε το κλασικό βαρετό στη μέση. Διαθέτοντας μόνο τα 3/4 του μισθού σου, ίσως να είσαι ο τυχερός που θα καταφέρει να κατοικήσει εδώ.